Ο κύριος Γιάννης Μανιάτης, υποψήφιος ευρωβουλευτής με το ΠΑΣΟΚ Κίνημα Αλλαγής, καθηγητής Πανεπιστημίου Πειραιώς και πρώην Υπουργός Περιβάλλοντος, Ενέργειας και Κλιματικής Αλλαγής είναι κοντά μας. Θα συνδεθούμε μέσω Skype. Σας ευχαριστώ πολύ, κύριε Μανιάτη. Καλησπέρα, καλησπέρα. Ευχαριστώ για την πρόσκληση και επειδή άκουγα το ρεπορτάζ τώρα και το Σάββατο εγώ θα βρίσκομαι το πρωί στο Ρέθυμνο και το απόγευμα στα Χανιά. Να είστε σίγουροι ότι θα δοθούν πολύ συγκεκριμένες απαντήσεις σε αυτά που μόλις άκουσα. Δηλαδή αναρωτιέμαι, άραγε η κυβέρνηση είναι περήφανη για την οικονομία που είμαστε η προτελευταία σε αγοραστική δύναμη σε όλη την Ευρώπη, οριακά πάνω από τη Βουλγαρία? Είναι περήφανη που έχουμε τον υψηλότερο πληθωρισμό τροφίμων? Έχουμε τριπλάσιο πληθωρισμό τροφίμων από ότι ο μέσος όρος της Ευρώπης? Ή για παράδειγμα, είναι περήφανη που ο ΠΚΠ, ένας οργανισμός που εδώ και πολλά χρόνια δίνει τις αγροτικές επιδοτήσεις, για πρώτη φορά σε ένα κράτος μέλος τέθηκε υπό επιτροπία, υπό επιτήρηση, επειδή είναι ανίκανος να μοιράσει τις επιδοτήσεις των αγροτών? Πραγματικά αναρωτιέμαι ποια είναι αυτή η πολύ μεγάλη μεταρρύθμιση που και ο κ. Μητσοτάκης αλλά και τα στελέχη της Νέας Δημοκρατίας προσπαθούν να μας πούν. Γιατί ξέρετε, είναι ωραίο να μιλάει κανείς σε κομματικό ακροατήριο, αλλά όταν το βασικό επιχείρημα της κυβέρνησης είναι ψηφίστε με, γιατί αν δεν με ψηφίσετε κινδυνεύει η σταθερότητα της χώρας και δεν υπάρχει κανένα άλλο σοβαρό επιχείρημα, αυτό σημαίνει ότι υπάρχει μια ένδυα, μια έλλειψη βασικών επιχειρημάτων, κυρίως στον τομέα των μεταρρυθμίσεων. Γιατί περί αυτού πρόκειται, γιατί υποθέτω ότι δεν είναι πολύ θετικό αποτέλεσμα ενός υποτιθέμενου επιτελικού κράτους το να συνταξιοδοτούνται πέρσι 3.000 υγειονομικοί και διοικητικοί και νοσηλευτές από το ΕΣΥ και από τους 3.000 που αποχωρούν να προσλαμβάνονται μόνο 1.300. Επειδή, κύριε Μανιάτη, είναι πολύ κρίσιμη η συγκυρία με τα θέματα που μόλις και εσείς ο ίδιος θέσατε και άλλα τόσα που υπάρχουν στην ατζέντα και για τα οποία δυστυχώς δεν συζητάμε εκτενώς στο δημόσιο διάλογο. Θέλω να μου επιτρέψετε όμως να σας ξεκινήσω από την παράμετρο της αποχής. Γιατί εδώ, όπως όλα δείχνουν, κύριε Μανιάτη, πάμε για ρεκόρ, πράγμα καθόλου ευίωνο. Δυστυχώς είναι έτσι όπως το λέτε και δεν πρέπει να είναι παρηγορητικό καθόλου για μας στην Ελλάδα αλλά και στην Ευρώπη, που επίσης θα έχουμε, φοβάμαι, πολύ μεγαλύτερη αποχή από ό,τι στην Ελλάδα, όταν ακόμη και στις Ηνωμένες Πολιτείες ο πρόεδρος των Ηνωμένων Πολιτειών βγαίνει με ένα ποσοστό 30-35% συμμετοχής. Έχει ένα συνολικότερο πρόβλημα η διαδικασία της δημοκρατίας που πρέπει κάθε φορά να ενισχύεται. Αυτό που μπορώ να πω πάντως ειδικά για την Ελλάδα είναι ότι και μόνο η αναγκαιότητα να υπάρξει ένα σαφές... Κυρίως γιατί υπάρχει μια συγκεκριμένη... Με συγχωρείτε, ακούω λίγο τη φωνή μου ως επιστροφή. Λοιπόν, κύριε Μανιάτη, ναι, θα δώσω λίγα δευτερόλεπτα να διορθώσουμε το τεχνικό θέμα. Ελπίζω να με ακούτε καθαρά. Για να προσπαθήσουμε και πάλι. Ακούω πολύ καθαρά. Και, έχει διορθωθεί και το θέμα της επιστροφής? Ναι, ναι, έχει διορθωθεί, έχει διορθωθεί. Τέλεια. Λέω λοιπόν ότι η μεγάλη αποχή υπάρχει γιατί υπάρχει απογοήτευση των πολιτών από την κυβέρνηση. Γιατί η κυβέρνηση είναι αυτή που καθορίζει κατά πόσον μπορεί να υπάρχει ενδιαφέρον των πολιτών ή όχι. Βεβαίως, ένα μεγάλο θέμα είναι επίσης η στροφή των πολιτών προς την ακροδεξιά. Υπάρχουν δηλαδή μεγάλες κοινωνικές ομάδες και στην Ελλάδα αλλά και στην υπόλοιπη Ευρώπη απογοητευμένες από τις συντηρητικές πολιτικές που ασκούνται από τις, κυβερνήσεις, γιατί περισσότερες κυβερνήσεις στην Ευρώπη είναι συντηρητικές όπως είναι και η δική μας στην Ελλάδα, και οι πολίτες νομίζουν ότι το πρόβλημα της φτώχειας και το πρόβλημα της ανασφάλειας, που είναι τα δύο μεγαλύτερα προβλήματα που βασανίζουν τους πολίτες, μπορεί να λυθεί αν στραφούν προς την άκρα δεξιά. Και δυστυχώς έρευνες δείχνουν ότι και οι νέοι, οι νεότερες ηλικίες στρέφονται προς την ακροδεξιά. Είναι έτσι, παρά το γεγονός βέβαια ότι η δική μου τουλάχιστον εικόνα από εκατοντάδες φοιτητές με τους οποίους όλα αυτά τα χρόνια συνομιλώ και συνεργάζομαι, είναι ότι ένα μεγάλο μέρος της νεολαίας έχει πολύ σοβαρή και υπεύθυνη στάση απέναντι στα γεγονότα και στα δρόμενα της πατρίδας μας, αλλά προφανώς υπάρχει και ένα μέρος μεγάλο επίσης της νεολαίας που νομίζει ότι πηγαίνοντας προς την ακροδεξιά μπορεί να λύσει τα προβλήματα αυτά. Είναι επίσης πολύ σοβαρό και το θέμα της αδιευκρίνησης ψήφου, κύριε Μανιάτη. Υπάρχει κόσμος που λέει ότι θα πάει να ψηφίσει, αλλά θα αποφασίσει πάνω στην κάλπη.
Αυτό το ξέρω, να σας πω κάτι. Όλοι δεν έχουμε ζήσει στο σπίτι μας, στο χωριό μας, που πάντα συγκεντρωνόμασταν την Παρασκευή, το Σάββατο το βράδυ και γίνονταν τα γνωστά, οι γνωστές μάχες ανάμεσα σε πασόκους, νεοδημοκράτες, μέσα στην ίδια οικογένεια. Τα έχουμε ζήσει και έχουν και την γραφικότητά τους τα προηγούμενα χρόνια. Αλλά εγώ θεωρώ ότι πραγματικά δεν είναι παράλογο οι πολίτες να αποφασίζουν τις τελευταίες μέρες και όπως ξέρουμε και ένα μέρος των πολιτών αποφασίζει ειδικά για το ποιον θα σταυρώσει από τους υποψηφίους. Το θέμα είναι πώς εσείς μπορείτε να τους πείσετε και να τους προσελκύσετε στο ΠΑΣΟΚ. Τουλάχιστον τα τελευταία δημοσκοπικά ευρήματα δείχνουν ότι εν τέλει ίσως και να μην έχει κλειδώσει η δεύτερη θέση. Οπότε παραμένει για εσάς ένα ανοιχτό ζητούμενο. Εδώ και πολλές μέρες ξεκινήσει η θέση. Μας έριξαν οι δημοσκοπήσεις την Τρίτη και τις τελευταίες δύο εβδομάδες αρχίζουν στα όρια του στατιστικού λάθους. Και δεν ξέρω αν βγήκε στον αέρα, πάντως υπάρχει αυτή τη στιγμή και την ξέρουμε όλοι. Δημοσκόπηση συγκεκριμένη που φέρνει το ΠΑΣΟΚ στη δεύτερη θέση. Και πραγματικά αναμένω ποιο κανάλι είναι αυτό το οποίο θα τη μεταδώσει. Μια πολύ σοβαρή δημοσκόπηση. Αυτό λοιπόν που έχω να πω είναι ότι επειδή για την δεύτερη και την τρίτη θέση είναι ρευστό το τοπίο, έχει σημασία τουλάχιστον οι πολίτες να αξιολογήσουν με το μοναδικό κριτήριο που νομίζω ότι πρέπει να αξιολογούν, όχι με το ποιος κάνει τα πιο όμορφα και ελκυστικά TikTok και κάνει και το lifestyle. Ναι, έχετε να αντιμετωπίσετε μια επικοινωνιακή καταιγίδα αυτή του κυρίου Κασελάκη για άλλους έολοι πολιτικά, για άλλους όχι, για κάποιους άλλους αποδίδει. Συγγνώμη, πολιτικά δεν υπάρχει θέμα. Προφανώς και είναι μη πολιτική αυτή η προσέγγιση. Προφανώς και είναι μια προσέγγιση που κάνει επικοινωνιακού χαρακτήρα πυροέτας, αλλά προφανώς αυτό το πράγμα ένα μέρος της κοινωνίας το ελκύει. Εμείς από τη δική μας πλευρά, όπως βλέπετε, προσπαθούμε με πολύ υπευθυνότητα και σοβαρότητα να αντιμετωπίσουμε τα πραγματικά προβλήματα της κοινωνίας. Και γι' αυτό ούτε τέτοιου είδους επικοινωνιακά τερτύπια χρησιμοποιούμε, παρά μόνο με πολύ σοβαρή και τεκμηριωμένη αντιπολίτευση τοποθετούμαστε σε όλα τα μεγάλα θέματα, από την ακρίβεια και το στεγαστικό πρόβλημα της χώρας μέχρι το ποια Ευρώπη ονειρευόμαστε, ποιο είναι το όραμά μας και πώς πρέπει να κινηθούμε ως αυριανοί ευρωβουλευτές, όσοι Έλληνες εκλεγούν στο αυριανό κοινοβούλιο, ποιες θα είναι οι θέσεις μας στην κοινή αγροτική πολιτική, στα θέματα της κλιματικής κρίσης, στα θέματα του ενεργειακού προβλήματος, στα θέματα, εγώ για παράδειγμα σήμερα είχα δύο εκτεταμένες συναντήσεις με τη ΓΕΣΕΒΕ και το Επαγγελματικό Επιμελητήριο της Αθήνας. Η Ελλάδα έχει 800.000 μικρομεσαίες και πολύ μικρές επιχειρήσεις και στις τράπεζες μπορούν να πλησιάσουν μόνο 65.000. Όλες οι υπόλοιπες μικρομεσαίες επιχειρήσεις δεν μπορούν. Είναι ένα στοιχείο το οποίο είναι τραγικό για την ίδια την οικονομία και την ίδια την κοινωνία. Για τις 735.000 μικρομεσαίες επιχειρήσεις και τις αντίστοιχες οικογένειές τους. Είναι αλήθεια αυτό που λέτε και είναι θλιβερό με την έννοια ότι στην Ελλάδα το 98% είναι μικρομεσαία επιχειρηματικότητα. Θέλω λίγο να πάμε σε ένα θέμα που θίξατε και αφορά την κλιματική αλλαγή που έχει πάψει πλέον να είναι μια αφηρημένη, μια θεωρητική έννοια και δυστυχώς περίτρανο παράδειγμα είναι αυτό της Θεσσαλίας. Οπότε θέλω έτσι να μας πείτε κωδικοποιημένα τι χρειάζεται και τι απαιτείται να γίνει σε ευρωπαϊκό επίπεδο. Καταρχήν σε ελληνικό επίπεδο πρέπει να ακολουθηθεί αυτό που όλοι λέμε σε επίπεδο Ευρώπης. Η Ελλάδα σήμερα το 80% των κονδυλίων του Ταμείου Ανάκαμψης το δίνει σε δράσεις για την παραγωγή πράσινης ενέργειας και το σύνολο αυτού του 80% το δίνει στις πολύ μεγάλες επιχειρήσεις και καθόλου σε ενεργειακές κοινότητες, σε δήμους και σε αγροτικούς συνεταιρισμούς και μόνο ένα 20% δίνει στον άλλο μεγάλο πυλώνα για την καταπολέμηση της κλιματικής αλλαγής που είναι η ανθεκτικότητα. Η πρώτη κίνηση που πρέπει να γίνει είναι η αύξηση των κονδυλίων για την ενίσχυση των υποδομών μας, για την ενίσχυση της ανθεκτικότητας στα ποτάμια μας, στους χυμάρους, στις γέφυρες, στους δρόμους, όλα αυτά τα οποία βλέπουμε να καταστρέφονται με την πρώτη φυσική, με την επέλαση των πρώτων φυσικών φαινομένων. Άρα ένα θέμα πολύ σημαντικό, ανθεκτικότητα, ενίσχυση των υποδομών μας προκειμένου να μην χάνονται πια ανθρώπινες ζωές και περιουσίες. Και εδώ επιτρέψτε να σας πω ένα μόνο παράδειγμα. Το 2014, επί υπουργίας μου, διαμορφώσαμε και δημοσιεύσαμε
Λοιπόν, με ακούτε? Ναι, ναι, σας ακούμε. Με δυσκολία, αλλά θα ήθελα να ολοκληρώσετε λίγο τη σκέψη σας για να μην πέσει η γραμμή. Βεβαίως, βεβαίως, κύριε Μανιάτη. Ολοκληρώσαμε όλα τα σχέδια διαχείρισης πλημμυρών για όλες τις περιφέρειες της χώρας και προφανώς και για την Κρήτη. Mm-hmm. Από το 2014 μέχρι σήμερα η Ελλάδα δεν έχει δημοσιεύσει επικαιροποίηση του τι κάνουμε σε περιπτώσεις πλημμυρών. Και η Ευρωπαϊκή Επιτροπή πριν 1,5 μήνα παρέπεμψε την Ελλάδα στο Ευρωπαϊκό Δικαστήριο επειδή δεν έχει επικαιροποιήσει αυτά τα σχέδια. Αυτό που σας αναφέρω σε ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα του τι δεν κάνει η σημερινή κυβέρνηση για την κλιματική αλλαγή είναι ένα από τα πολλά παραδείγματα που μπορεί κανείς να χρησιμοποιήσει τι πρέπει να αλλάξει και με πόσο μεγαλύτερη υπευθυνότητα αντιμετωπίζει τα θέματα αυτά το ΠΑΣΟΚ και δεν τα αντιμετωπίζει η σημερινή κυβέρνηση, η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας. Μάλιστα. Λοιπόν, κύριε Μανιάτη, να σας ευχαριστήσω θερμά εκ νέου για το χρόνο που μας διαθέσατε. Να σας ευχηθώ καλή δύναμη και καλή προσωπική επιτυχία. Ευχαριστώ, ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ.